Έτσι όπως καταγράφεται στην πορεία της ζωής των αποτελεσμάτων, το οποίο βεβαίως σηματοδοτείται με την βαριά ήττα της Νέας Δημοκρατίας και την νίκη του Πασόκ, κατά τη γνώμη μας δεν καταγράφει στις κάλπες τις όποιες θετικές διεργασίες συνείδησης πραγματοποιήθηκαν μέσα στο λαό όλα αυτά τα χρόνια, στα χρόνια διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας και σε συνδυασμό, αν θέλετε, με την εμπειρία που προήλθε από την διακυβέρνηση του Πασόκ. Κατά τη γνώμη μας θα επιβεβαιωθεί πολύ σύντομα αυτό που εμείς είπαμε στο λαό, ότι έρχεται θύελλα, έρχονται αντιλαϊκά μέτρα και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δηλώνει πανέτοιμο να αναλάβει πολύ περισσότερες πρωτοβουλίες και ευθύνες για να δημιουργηθεί ένα ενωτικό ρεύμα μέσα στο λαό, το ενιαίο μέτωπο εργατών, αγροτών, αυτοαπασχολουμένων, ένα ενωτικό ρεύμα που θα συμπεριλάβει και εκείνους τους εργατοϊπάλληλους και τα φτωχά λαϊκά στρώματα που ψήφισαν τη Νέα Δημοκρατία και αυτά που έδωσαν τη νίκη στο Πασόκ. Το εκλογικό αποτέλεσμα για το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας είναι οπωσδήποτε αναντίστοιχο με την επιρροή την οποία έχει μέσα στο λαό και είναι διαπιστωμένη, αλλά και με το ρόλο του και τη στάση του στην ανάπτυξη των αγώνων. Επιβεβαιώνεται ότι η λαϊκή αγανάκτηση και η δυσαρέσκεια, ακόμα και οι διεργασίες οι θετικές στη λαϊκή συνείδηση, δεν μπορούν να φτάσουν ολοκληρωμένα και να εκφραστούν δυναμικά στην κάλπη, όσο το εργατικό κίνημα, το γενικότερο λαϊκό κίνημα, δεν έχει περάσει σε φάση ανασύνταξης και αντεπίθεσης, και βεβαίως γι' αυτό είναι σοβαρές οι ευθύνες των συνδικαλιστικών ηγεσιών στα τριτοβάθμια όργανα και στη μεγάλη πλειοψηφία των ομοσπονδιών και των εργατικών κέντρων. Θεωρούμε ότι έχουμε αλλαγή κυβέρνησης, αυτό οπωσδήποτε είναι ένα στοιχείο, αλλά δεν έχουμε αλλαγή πολιτικής. Έχουμε αλλαγή του καπετάνιου. Η ερώτητα θα συνεχιστεί στην ίδια πορεία. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, όπως υπογράμμισε και στην προεκλογική περίοδο, θα επιδιώξει μέσα στο λαό να καταργηθούν οι διαχωριστικές γραμμές που διαχωρίζουν τους εργατοϊπάλληλους, την αγροτιά και τους αυτοαπασχολούμενους σε Νέα Δημοκρατία, Πασόκ και άλλα κόμματα, και θα δουλέψει ακριβώς να ενισχυθεί και να έρθει στην επιφάνεια η πραγματική διαχωριστική γραμμή που είναι με τα μονοπόλια ή το λαό, με την πλουτοκρατία ή το λαό. Αυτό είναι εντελώς απαραίτητο, γιατί βρισκόμαστε σε συνθήκες κρίσης. Οι συνέπειες της κρίσης είναι ακόμα μπροστά μας, δεν έχουν ολοκληρωθεί, ενώ ταυτόχρονα έχουμε ένα σχέδιο ευρωπαϊκό και νεοδημοκρατικό και πασοκικό ανάκαμψης της οικονομίας, που σημαίνει ότι θα δρομολογηθούν μέτρα για πιο σκληρή ταξική εκμετάλλευση, και ανάμεσα στα πρώτα που θα έρθουν είναι το ζήτημα της κοινωνικής ασφάλισης. Πολύ περισσότερο από ποτέ χρειάζεται ο λαός να συνειδητοποιήσει τη δύναμή του. Στην κάλπη αυτή τη δύναμη δεν την έδειξε, και θα αποδειχθεί περίτρανα ότι το ζήτημα δεν είναι αν υπάρχει μια αυτοδύναμη κυβέρνηση, αλλά πάνω απ' όλα αν ο λαός είναι έτοιμος να αποκρούσει την επιθετικότητά της που θα αναπτυχθεί σε όλη τη γραμμή τα επόμενα χρόνια. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τους φίλους, τους οπαδούς, εκείνους που για πρώτη φορά μας ψήφισαν, και υπάρχουν τέτοιοι, έφτασε μέχρι την κάλπη παρά τα εκβιαστικά διλήμματα, ενώ αν θέλετε θα επικοινωνήσουμε και με εκείνους που είχαν αποφασίσει να μας ψηφίσουν, αλλά την τελευταία στιγμή, κάτω από το επιχείρημα να έχουμε μια αυτοδύναμη κυβέρνηση, δεν μπόρεσαν να κάνουν αυτό το τόσο απαραίτητο και θαραλέο βήμα. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας βγαίνει πιο δυναμωμένο από αυτή τη μάχη, και μαζί με την Κομμουνιστική Νεολαία Ελλάδας θα δείξει ακόμα μεγαλύτερη απαιτητικότητα από τον εαυτό του, ούτως ώστε να ανταποκριθεί σε αυτό που ο λαός, είμαστε βέβαιοι ότι περιμένει από αυτό, να είναι στην πρώτη γραμμή της μάχης για συσπήρωση, ενότητα στην πάλη, για ματαίωση των χειρότερων που έρχονται και για διεκδίκηση όσο γίνεται